Παρουσιάζει το διαγωνισμό αυτόν και τις επιλογές που έχετε εσείς ως φοιτητές, μεταπτυχιακοί κλπ. Ενός ελληνικού πανεπιστημίου και επειδή πολλοί από εσάς έρχονται από το τμήμα αυτό εδώ, όπου εγώ νομίζω ότι πραγματικά για αυτό το τμήμα αυτός ο διαγωνισμός είναι μια ευκαιρία. Γιατί? Αν θέλετε, όλη η επιχειρηματικότητα είναι μια ευκαιρία για σας. Γιατί ο διαγωνισμός αυτός δεν ζητάει να χτίσετε ένα εργοστάσιο, δεν ζητάει να χτίσετε μια μεγάλη μονάδα στον αγροτικό τομέα, αλλά ζητάει digital πράγματα. Τα digital είναι εύκολα. Μυαλό θέλουν και έναν υπολογιστή. Έτσι, νομίζω ότι έχετε και τα δύο οι περισσότεροι από εσάς. Όχι. Λοιπόν, τώρα, αυτό που πιθανά δεν έχετε, να τα πούμε όλα, και βέβαια εδώ είναι και φοιτητές από το οικονομικό και εδώ μπορούν να σας βοηθήσουν και αυτοί και να συνεργαστείτε και να κάνετε και κοινές ομάδες. Αυτό που δεν έχετε ίσως μερικές φορές είναι δεν βλέπετε την αγορά. Δηλαδή, ξέρετε πολύ καλές τεχνολογίες. Απλώς δεν ξέρετε πολύ καλά πώς αυτό το πράγμα θα το κάνετε χρήσιμο στην αγορά. Οπότε, ένα από τα πράγματα λοιπόν που θα σας κάνει η συμμετοχή σε αυτό το διαγωνισμό, στις εφημερίδες της κυρία Καραγιαννάκη, είναι ότι θα σας βάλει να δείτε την αγορά, να πείτε, ωραία, ξέρω εγώ Java, ξέρω αυτό, πολύ πιο προχωρημένες τις τεχνολογίες, VR, συζητούσαμε πριν με την κυρία Καραγιαννάκη. Ωραία, αλλά θα αγοράσει κανένα το πράγμα που θα βγάλω ή δεν θα αγοράσει. Και αν αγοράσει, πώς θα το πουλήσω, γιατί θα το πουλήσω και τι αξία θα το δώσω. Ωραία, όλα αυτό θα αναγκαστείτε λοιπόν να σκεφτείτε περισσότερο αυτό το κομμάτι και λίγο λιγότερο το τεχνικό κομμάτι που ούτως ή άλλως θα έρθει καλά στο μυαλό σας περισσότερο. Αυτό να το κάνεις σε σελίδες, μετά θα το κάνεις λίγο παραπάνω, μετά θα το κάνεις λίγο και θα πάτε πιο μπροστά. Το τι θα σας δώσει. Και σε όλα αυτά τα βήματα, συγγνώμη, θα υπάρχει βοήθεια. Δηλαδή δεν θα πάτε μόνοι σας να το κάνετε αυτό. Και από εμάς, σαν μονάδα καινοτομίας και επομένως προσωπικά, θα υπάρχει μια στήριξη. Και στα επόμενα βήματα, καθώς προχωράτε στον διαγωνισμό, θα υπάρχουν και ειδικοί οι οποίοι θα σας στηρίξουν. Τώρα, για να σας δείξουμε ότι όλα αυτά τα πράγματα γίνονται και δεν είναι ιστορίες έτσι στον αέρα, θα σας δείξουμε τις περιπτώσεις. Κάποιοι ήρθαν από το διαγωνισμό, κάποιοι δεν ήρθαν από το διαγωνισμό. Ο κ. Ζήνας, που ευχαριστούμε πάρα πολύ, κ. Ζήνα, που είστε εδώ πέρα, δεν ήρθε από το διαγωνισμό αυτόν. Αλλά ο κ. Ζήνας έχει κάνει μια εξαιρετική εφαρμογή στην οποία προσπαθεί να την πουλήσει σε διάφορους πελάτες. Θα μας εξηγήσει πώς είναι. Αλλά θέλω να σας δείξει πώς σιγά σιγά με μια απλή ιδέα εξελίχθηκε η ιδέα και μπόρεσε και τελικά μπήκε στην αγορά ή μπαίνει στην αγορά. Και κλείνοντας, και ευχαριστώ πάρα πολύ που τμήμα της ITP το τοπικό. Καταρχήν, είμαι ηλεκτρολόγος και εγώ, έτσι, οπότε έχω μια συζητική εγώ με μέλος της ITP. Ευχαριστώ πολύ λοιπόν το τοπικό τμήμα της ITP για τη στήριξη. Τα παιδιά της ITP θα σας κάνουν μια ολόκληρη παρουσίαση πώς να παρουσιάσουν αυτό ουσιαστικά, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί αυτό συζητούσαμε με την κυρία Καραγιαννάκη αυτή τη στιγμή. Έχετε τα skills, αλλά δεν είναι εύκολο πάντα να τα δείξετε. Η αγορά ζητάει πράγματα, αλλά δεν είναι εύκολο να καταλάβει τι μπορείτε εσείς να τις δώσετε. Θα προσπαθούμε να τα συνδυάσουμε λοιπόν όλα αυτά και τα παιδιά με τα πρώτα πράγματα που θα σας δείξουν αυτά θα σας βάλουν σε έναν δρόμο. Τέτοια πράγματα μπορεί να σας βοηθάει και ως γνωστόν η δομή απασχόλησης της σταδιοδρομίας, η ΔΑΣΤΑ και το γραφείο διασύνδεσης.
Έχουμε μαζί μας και την Ευτυχερονή Μάκη, η οποία συντονίζει την εκδήλωση, προϊσταμένη της Βάστα. Οπότε, ό,τι χρειάζεται σε επίπεδο, αν θέλετε, παρουσίασης, βοήθειας πώς παρουσιάζεστε στους πιθανούς εργοδότες σας, μιλάστε εκεί.